Θέλω να κάνουμε ένα παιχνίδι. Θα μου λες αν είναι ανοιχτό ή κλειστό. Εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Τώρα τι είναι, ανοιχτό ή κλειστό? Κλειστό. Σωστά, κλειστό. Φοβάσαι. Τώρα τι είναι, ανοιχτό ή κλειστό? Κλειστό. Λάθος, ανοιχτό. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Κλειστό. Ανοιχτό. Τώρα τι είναι. Έχασε τις πουστιές. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Νομίζω ότι είναι ανοιχτό. Κλειστό. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Από εκεί που ξεκινήσαμε. Κλειστό. Σωστά, κλειστό. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Ούτε αυτό θα κάνουμε συνέχεια. Έλα, πες. Ανοιχτό. Σωστά, ανοιχτό. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Ανοιχτό. Κλειστό. Το γυρνάς λίγο προς τα... Να με κοιτάς εμένα, να κοιτάω. Όχι, να είσαι στις πουστιές να το γυρνάς προς τα εκεί. Ωραία, έστω έτσι. Τώρα τι είναι. Περίμενε, εγώ το λέω. Ωραία, πάμε. Τώρα τι είναι, κλειστό. Ας τις πουστιές. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Ανοιχτό. Ανοιχτό, σωστά. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Κοιτάς λάθος πάντως, να ξέρεις. Πρέπει να καταλάβεις τι εννοώ. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Κλειστό. Σωστά, κλειστό. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Ω. Τι είναι τώρα? Ω. Κοιτάς λάθος, το ξαναλέω. Εμένα θα κοιτάς. Είναι κλειστό ή ανοιχτό? Ω. Ντατανί. Τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Ω. Δεν λέγε. Ανοιχτό. Σωστά. Έχεις καταλάβει? Όχι. Δεν έχεις καταλάβει ακόμα? Όχι. Ωραία, πάμε. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Ω. Τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Ω. Ανοιχτό. Σωστά. Καταλαβες. Έχεις καταλάβει? Όχι. Ωραία, πάμε. Τώρα τι είναι, κλειστό? Έλα, άστο. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Δεν γίνεται προς τα εκεί, παιδί μου. Ωραία. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Ω. Ανοιχτό. Κλειστό. Τώρα τι είναι, κλειστό ή ανοιχτό? Ω. Κοιτάς λάθος, το ξαναλέω. Είναι κλειστό ή ανοιχτό? Ανοιχτό. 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 Δεν έχεις καταλάβει. Ξανά. Είναι, είναι κλειστό ή ανοιχτό? Κλειστό ή ανοιχτό? Τι είναι. Είναι κλειστό ή ανοιχτό? Ανοιχτό. Σωστά, ανοιχτό. Είναι κλειστό ή ανοιχτό? Ανοιχτό. Κλειστό. Σήμερα το κάνω. Ας το κάνω εγώ τώρα. Εγώ θα το κάνω. Όχι τώρα. Όχι εγώ θα. Όχι τώρα θα το κάνω εγώ. Δεν ξέρεις τι το κάνω. Να το πάρει το ποτάμι, τι κάνω. Να το πάρει το ποτάμι. Δεν εννοούσα για το μπουκάλι. Τι εννοούσα τόση ώρα, κλειστό ή ανοιχτό? Ποιο Το το στόμα μου.